Ένα εντυπωσιακό πάρτι δίπλα στο κύμα διοργάνωσε για τους αναγνώστες του γνωστό περιοδικό, ανδρικό περιοδικό. Η εκδήλωση πραγματοποιήθηκε στην παραλία του Σχοινιά, ενώ οι προσκεκλημένοι του περιοδικού είχαν την ευκαιρία να μοιηθούν και στα θαλάσσια σπορ. Ένα μεγάλο πάρτι σε μια υπέροχη παραλία. Καλήγραμμα κορμιά αθλούνται και δοκιμάζουν τις δυνάμεις τους στα πιο συναρπαστικά σπορ του καλοκαιριού. Beach volley και σόκερ, πόλο, θαλάσσιο σκι και σερφ. Ήταν μια men's health ημέρα αφιερωμένη στην υγεία και τον αθλητισμό. Οι αναγνώστες και οι αναγνώστριες του περιοδικού Men's Health των εκδόσεων Λιμπέρι, παράλληλα με την έκδοση του έξτρα τεύχου Summer Sports μαζί με το τεύχος του Αυγούστου, είχαν την ευκαιρία να διασκεδάσουν δίπλα στην θάλασσα στο ολοήμερο πάρτι που διοργάνωσε το περιοδικό στο κλαμπ Καράβι στο Σχοινιά. Οι αναγνώστες του Men's Health είχαν ακόμη την δυνατότητα να παρακολουθήσουν μαθήματα ναυαγοσωστικής, να γυμναστούν με τις οδηγίες των ειδικών και να ξεπεράσουν τις προκλήσεις που τους έβαλαν κορυφαίοι αθλητές.